Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι Παρασκευή 11 Οκτωβρίου. Είμαι η Νεκταρία Μπίλη και ξεκινάει η επικαιρότητα εδώ στην τηλεόραση Κόσμος, σε συμπαραγωγή με το ραδιόφωνο Κόσμος στους 93,8. Θα είμαστε κοντά σας για την επόμενη ώρα, προκειμένου να σχολιάσουμε την ειδησιογραφία, τα γεγονότα, να δώσουμε για το σφιγμό της ημέρας. Πραγματικά έχουμε πλούσια επικαιρότητα, γιατί παρακολουθήσαμε με σοκ και δέος τον τυφώνα που χτύπησε τις δυτικές ακτές της κεντρικής Φλόριντας τα ξημερώματα της Πέμπτης. Μεγάλες οι καταστροφές που προκάλεσε και μεγάλος και ο αριθμός, και δεκάδες μάλλον, υπολογίζει το αριθμός των νεκρών. Θα συζητήσουμε για αυτό το θέμα σε λίγο, θα έχουμε μια σχετική σύνδεση. Βεβαίως ο χρόνος πλέον πάλι μετρά έτσι αντίστροφα για την τελική κάλπη του Πασόκ Κινάλ. Παρακολουθήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα, φύγαμε από εδώ την Παρασκευή, περιμέναμε την μάχη των 6 υποψηφίων. Πραγματικά εξελίχθηκε μάλιστα ένα θρίλερ την Κυριακή και είδαμε ότι έφτασαν στο νήμα οι δύο υποψήφοι, ο δεύτερος με τον τρίτο, ποιος θα περάσει μπροστά και ποιος όχι. Αναφερόμαστε στον κύριο Δούκα και στον κύριο Γερουλάνο, που λαμβάνοντας υπόψη έτσι τα δεδομένα της κάλπης, ο κύριος Γερουλάνος είναι ο χαμένος κερδισμένος. Η διαφορά είναι μεγάλη μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου, δηλαδή μεταξύ του κυρίου Ανδρουλάκη και του κυρίου Δούκα. Να δούμε λοιπόν πόσος κόσμος θα προσέλθει στην κάλπη της Κυριακής και ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα, ποιος θα είναι δηλαδή ο επόμενος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Όλα αυτά θα τα σχολιάσουμε με τους καλεσμένους μας. Τώρα από την άλλη, ένας μεγάλος χαμός γίνεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπουμε δηλαδή αυτά όλα που εξελίσσονται, μεταπολιτευτικά δεν τα έχουμε ξαναδεί. Κατά τη διάρκεια έτσι της ιστορίας του ελληνικού κράτους, ναι, έχουν σημειωθεί τέτοια σημεία καμπής και τέτοιες ρευστότητες, αλλά μεταπολιτευτικά να κατακριμνύεται ένα κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, που ενέχει μάλλον τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αυτό που διαμείβονται μεταξύ των μελών του, που πρεσβεύουν την αριστερά, δεν το έχουμε ξαναδεί και αυτό θα το σχολιάσουμε εδώ με άνθρωπο που υπόκειται έτσι, που ανήκει στο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά θα έχουμε στο δεύτερο ημίωρο τον ευρωβουλευτή πλέον του ΣΥΡΙΖΑ, τον Νίκο Φαραντούρη, και είναι υποψήφιο έτσι για την προεδρία του ΣΥΡΙΖΑ για τις εκλογές, αν αυτές γίνουν και όποτε γίνουν. Βεβαίως όμως επίκειται μια κεντρική επιτροπή το Σαββατοκύριακο και αυτά είναι πρωτόγνωρα που ζούμε, γιατί κάποιοι ζήτησαν να γίνουν όλες να διενεργηθεί, να διεξαχθεί αυτή η συνεδρίαση υπό αστυνόμευση. Είναι σημεία των καιρών, δεν τα έχουμε ξαναδεί, αλλά θα τα σχολιάσουμε. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρω, επικοινωνήσατε με τον καλεσμένο μας? Λοιπόν, θα σας στείλω το κινητό του. Ανοίξτε μας όμως το πάνελ, κύριε Καλπακίδη. Έχουμε εδώ τον συνεργάτη μου, τον αγαπητό Ξάνθη, και βεβαίως ο κύριος Αθανάσης Βιδίνης. Αγαπητέ, πολλά έτσι, μεγάλη η τρέχουσα επικαιρότητα. Πολλά και διάφορα. Και από το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ ο κύριος Θανάσης Βυρίνης. Κύριε Βυρίνη, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα. Λοιπόν, δώστε μου μία. Ενδεχομένως να σας διακόψω μόλις έχουμε τον καλεσμένο μας, γιατί θα μιλήσουμε, ναι. Λοιπόν, κύριε Βυρίνη, να ξεκινήσω. Μάλλον αγαπητέ από σένα, γιατί θέλω την εκτίμησή σου ως προς το αποτέλεσμα και το τι μέλη γενέστε και ποιο είναι το δέον γενέστε. Υπάρχουν δύο μεγάλα πολιτικά γεγονότα αυτό το Σαββατοκύριακο. Τουλάχιστον στον χώρο της αντιπολίτευσης. Την Κυριακή ψηφίζει το ΠΑΣΟΚ για την ανάδειξη νέου αρχηγού. Υπάρχει ο κ. Ανδρουλάκης, ο οποίος συνεχίζει σταθερά μετά από 2,5 χρόνια να διεκδικεί εκ νέου την αρχηγία. Και υπάρχει ο Δήμαρχος Αθήνας, ο οποίος διεκδικεί και αυτός, μεταφέροντας την ελπίδα και το νεανικό, το φρέσκο μοτίβο για τη διοίκηση του ΠΑΣΟΚ. Η ψήφος είναι μυστική. Η κάλπη ομοίως, δεν ξέρω αν το αποτέλεσμα είναι σε μεγάλη διαφορά ή σε μικρή. Πάντως νιώθω ότι ο κύριος Ανδρουλάκης εκ των στατιστικών υπάρχει μια πλειοψηφούσα τάση η οποία προέρχεται από την κομματική, ας το πούμε, δομή του ΠΑΣΟΚ. Παρ' όλα αυτά ο κύριος Δούκας καταθέτει πάρα πολύ δυναμικά την παρουσία του. Και η μάχη και η δημοκρατία νομίζω ότι θα είναι έντονη, τουλάχιστον στον χώρο του ΠΑΣΟΚ. Όσο για το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ, βρίσκεται σε μια στενή περιδίνηση, σε ένα βέρτικο
επικίνδυνο. Δεν ξέρω αν αύριο η Κεντρική Επιτροπή καταλήξει σε πολιτικό πολιτισμό, καταλήξει σε πολιτικό πολιτισμό, ναι, ή καταλήξει σε μονομαχία γιγάντων. Έτσι, η εκτίμηση με δύσκολες, είναι... με δύσκολες απορρέους καταστάσεις. Καλά, θα το σύρρας να τα πούμε στη συνέχεια. Κάνε μας μια εκτίμηση, αγαπητέ. Ποιον βλέπεις να έχει, είναι σαφές το προβάδισμα και με μεγάλη διαφορά του κυρίου έτσι, Ανδρουλάκη. Αλλά λέει, διατείνεται ο κύριος Δούκας, ότι τέτοια ήταν η διαφορά του και με τον κύριο Μπακογιάννη. Αλλά στην επαναληπτική κάλπη ο Δούκας είχε το. Ο παρανομαστής είναι τελείως διαφορετικός. Το άγνωστο του Δήμου και η αποτυχία του κ. Μπακογιάννη να περάσει το σχέδιό του τουλάχιστον για τη χωροταξία της πόλης, αυτό έδωσε ένα προβάδισμα στον κύριο Δούκα, όπου κατόρθωσε το, έκανε το 60-40 αν θυμάμαι καλά, αλλά έχει και μια ωραιότατη στήριξη και από το ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν το πρωτογενές, εκείνο γνήσιο κομμάτι του ΣΥΡΙΖΑ, που ακόμα ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είχε τόσες μεγάλες σεισμικές δονήσεις και στήριξαν τον κύριο Δούκα και βγήκε μια πολύ δημοκρατική νίκη του κυρίου Δούκα. Προφανώς αυτό το κλίμα δεν μεταφράζεται στο ΠΑΣΟΚ που ψηφίζουμε άλλα κριτήρια, είναι τελείως αμυγός κομματικό το σχήμα και επιπλέον φάνηκε στη ψηφοφορία στην Αθήνα, όπου ο κύριος Δούκας, αν και δήμαρχος, τουλάχιστον για 10 μήνες, βγήκε τρίτος. Και στην αρχή ήταν τέταρτος και ίσα ίσα βγήκε τρίτος. Σημαίνει ότι η Αθήνα, που είχε ένα πολιτικό βαρύδιο υψηλών απαιτήσεων, προέβλεψαν ότι ο κύριος Δούκας δεν είναι ο ανάλογος για αρχηγός ή για πρωθυπουργός Ελλάδος. Πιθανόν για ένα καλό δήμαρχος Αθήνας μπορεί να είναι, αλλά για πρωθυπουργός Ελλάδος τα δύο μεγάλα αστικά κέντρα, θα συνεχίσω, και η Θεσσαλονίκη και η Αθήνα. Άρα σημαίνει ότι το 50-60% περίπου δεν προώθησαν ουσιαστικά τον κύριο Δούκα για την αρχηγία. Παρ' όλα αυτά η περιφέρεια έδωσε τον αέρα νίκης και αυτό είναι ένα πραγματικά αξιοσημείωτο που πρέπει το ΠΑΣΟΚ να το κοιτάξει με προσοχή, διότι χωρίς την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, χωρίς Αττική και Θεσσαλονίκη, δεν κερδίζονται πρωθυπουργικές εκλογές. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Βιρίνη. Ωραία, προφανώς θέλετε να σχολιάσω τα του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, για το ΠΑΣΟΚ. Ναι, ναι. Νομίζω τα είπε πάρα πολύ ωραία ο κύριος Ξάνθης. Όσον αφορά το ΣΥΡΙΖΑ... Όσον αφορά το ΠΑΣΟΚ, εσείς ποιον έτσι θέλετε να έχει το προβάδισμα, γιατί ο κύριος Δούκας κάνει και το άνοιγμα του, έτσι. Η εκτιμήση είναι ότι... Ο κύριος Ανδρουλάκης είναι σταθερός, υπάρχει σταθερή προσήλωσή του και κινείται και μπορεί να επηρεάσει και το κέντρο. Ωστόσο τον κύριο Δούκα είδαμε να κάνει και αριστερόστροφες κινήσεις και αυτό κρίθηκε και από το αποτέλεσμα της κάλπης του Δήμου Αθηναίων. Ναι, πραγματική υπήρξε συνεργασία του ΠΑΣΟΚ με το ΣΥΡΙΖΑ, όπως υπήρξε και στη Θεσσαλία συνεργασία όσον αφορά την περιφέρεια του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ. Το θέμα νομίζω ότι είναι ότι έχουμε περάσει μια άλλη εποχή και δεν ξέρω αν ταυτίζεται αυτή η σύνταξη στην παρούσα φάση. Θεωρείται αριστερόστροφος, θεωρείται φιλαπροσκύμενος ενδεχομένως ο κύριος Δούκας, αλλά ωστόσο επειδή τα δείγματα στο Δήμο Αθηναίων ακόμα είναι πολύ νοπά, νομίζω ότι είναι εντελώς διαφορετική αυτή η διαδικασία. Σίγουρα πιστεύω ότι ο κόσμος, αναζητώντας ένα νέο πρόσωπο, αναζητώντας το ΠΑΣΟΚ να ξαναανέβει στα ποσοστά στα οποία το γνωρίζαμε, αναζητά νέους ανθρώπους. Τώρα, αν ρωτήσετε την προσωπική μου άποψη, δεν θέλω να την εκφράσω. Υπήρξαν νομίζω και στελέχη τα οποία δεν προκρίθηκαν στη Διάδα, τα οποία είναι πάρα πολύ εκτιμητέα, επομένως δεν θα πάρω θέση υπέρ του ενός ή υπέρ του άλλου. Σίγουρα χρειαζόμαστε μια αντιπολίτευση με την ευρεία έννοια, επομένως το ΠΑΣΟΚ πράγματι είναι ένας πυλώνας ο οποίος μπορεί να παίξει και παίζει καθοριστικό ρόλο, άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να βγει ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά να πρεσβεύει αφενός τις αξίες που γνωρίσαμε ότι έχει το κόμμα του ΠΑΣΟΚ, αλλά αφετέρου πρέπει να φέρει και κάποιες νέες ιδέες ώστε να βγούμε από ένα λεγόμενο τέλμα στο οποίο βρίσκεται αυτή τη στιγμή η πολιτική κατάσταση ευρύτερα. Τώρα, όσον αφορά το ΣΥΡΙΖΑ, σίγουρα η διαδικασία αυτή έχει αποκτήσει τροπή η οποία δεν τιμά κανέναν. Πρέπει να σας πω ότι αυτό δεν οφείλεται στη βάση. Αυτή τη στιγμή τα κομματικά όργανα θα έλεγα ότι φέρουν την κύρια ευθύνη της διαδικασίας αυτής.
Υπήρξε ο πρώην πρόεδρος ή ο πρόεδρος, αν θέλετε, ο κύριος Κασελάκης, ο οποίος προφανώς θέλησε να κάνει κάποιες τομές. Θεωρώ ότι τομές έπρεπε να γίνουν, ίσως να μην ήταν ο ενδεδειγμένος τρόπος, από ό,τι αποδεικνύεται. Ίσως να έπρεπε να υπάρχει μια συμμετοχική ομάδα η οποία να ζυμώνει αυτές τις επερχόμενες αλλαγές, και αυτό εδώ το γεγονός νομίζω στήχησε στην παλιά κομματική ομάδα. Επομένως βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση. Το θέμα είναι να βγει γρήγορα, και αυτή τη στιγμή αποδείχθηκε και από τις εκλογές του ΠΑΣΟΚ ότι η βάση του αριστερού κόσμου αναμένει, γιατί αυτά τα ποσοστά ούτε στο ΠΑΣΟΚ φάνηκε να πηγαίνουν όσον αφορά τις εκλογές, αλλά και σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις βλέπουμε και τη Νέα Δημοκρατία να έχει κατρακυλήσει στο 21-22%. Άρα και για τα δύο κόμματα, τα αντιπολιτευτικά, το μεγάλο στοίχημα για μένα είναι ο κόσμος ο οποίος απέχει αυτή τη στιγμή, παρακολουθώντας αυτό το σκηνικό που πραγματικά είναι λυπηρό. Αν και από την άλλη μεριά βλέπουμε ότι και η Νέα Δημοκρατία έχει αντίστοιχα προβλήματα, έχει μια εσωκομματική αντιπολίτευση η οποία συνεχώς αυξάνεται, νομίζω ότι βρισκόμαστε σε ένα κομβικό σημείο και για τα τρία μεγάλα κόμματα. Επομένως θα πρέπει οι ομάδες οι οποίες θα ηγηθούν να πείσουν αφενός το κοινό, αλλά πρώτιστα να περάσουν στη διαδικασία της πράξης και του έργου και να αφήσουμε την θεωρία. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, κύριε Καλπακίδη, συνεχίστε, κύριε... Ωραία. Θέλω να ολοκληρώσω λέγοντας ότι φαντάζομαι να γίνουν κανονικά οι εκλογές, και λέω φαντάζομαι γιατί ακούγονται διάφορα σενάρια, να γίνουν κανονικά οι εκλογές στο χώρο του ΣΥΡΙΖΑ. Καλέστε τον καθηγητή, παρακαλώ, καλέστε, και... γιατί με καλεί εμένα στο κινητό, κύριε. Είναι έτοιμος, είναι έτοιμος. Και για να ολοκληρώσω και να αποφανθεί τελικά η βάση για την επιθυμία του αρχηγού. Μάλιστα. Πάντως, ωστόσο, ναι, υπάρχει, τονίσατε ότι υπάρχει έτσι ένα θέμα σε όλα τα κόμματα. Το κυβερνών κόμμα είναι κυβερνών κόμμα, η κυβέρνηση δηλαδή. Και η κυβέρνηση θέλει, η δημοκρατία μάλλον, έτσι, απαιτεί το θεσμικό αντίβαρο, την αξιωματική αντιπολίτευση. Κύριε Βιρίνη, διαφωνείτε ότι αυτό που συμβαίνει στο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει προηγούμενο και δεν έχει ματαγίνει? Όχι ως χώρος, ως κομματικός χώρος ο ΣΥΡΙΖΑ, ως το θεσμικό του έτσι, τη θεσμική του ιδιότητα πλέον αυτή της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτά που βλέπουμε, να το σχολιάσουμε από εκεί, δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι πέμπτο κόμμα, το δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, ανεξαρτήτως ότι κατέχει το θέση της, θεσμικά τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ναι, από την κάλπη. Αλλά μηνύσεις, προπυλακισμοί, πράγματα τα οποία... Χαρακτηρισμοί, επιπροσωπευτικοί. Σε καμία περίπτωση... Και να ζητάτε και αστυνόμευση στα συνεδρία της επιτροπής. Σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει δικαιολογία, το τονίζω, αλλά εξακολουθώ να λέω ότι η βάση έχει μια υγιή σκέψη, γι' αυτό και επιθυμεί τις εκλογές. Από εκεί και πέρα θα πρέπει τα κομματικά όργανα να ακολουθήσουν τις επιταγές της βάσης και να τελειώσει όσο πιο σύντομα γίνεται αυτό το σπιράλ ή η υπερδίνηση, όπως θέλετε να την πείτε. Μάλιστα. Επομένως, λοιπόν, θα έχουμε, αγαπητέ, έτσι, πάντως, ένα πολύ ενδιαφέρον Σαββατοκύριακο. Όχι, επειδή ο κύριος Βιρίνης προέρχεται από την Ήπια, επιτραπεί η λέξη, τάση του ΣΥΡΙΖΑ. Και την ενωτική. Και την ενωτική. Η Ήπια, να το λέω από πλευράς αισθητικής, με βοηθάει πάρα πολύ ο λόγος του να είναι πάρα πολύ γόνιμος, και το οξύμορο είναι ότι το κέντρο δεν ακούει την περιφέρεια. Και αυτό είναι ένα από τα μείζωνα θέματα, το οποίο συμβαίνει και στο ΠΑΣΟΚ. Να μου επιτρέπετε. Ναι, ναι. Δεν το κρύβω άλλωστε. Ναι, ναι. Κύριε Βιρίνη, ότι ακόμα και η νομαρχιακή του ΠΑΣΟΚ στον ομόδο Δεκανήσου δεν βρίσκεται στην καλύτερη φάση, σε βαθμό που δεν συνεννοούνται σαν όργανο. Μια νομαρχιακή που εξέδει και τον Γιαννόπουλο και τον Παρασκευά. Λοιπόν, κύριε, θα μου επιτρέψετε τώρα, γιατί Βεβαίως. Θα κάνουμε μία σύνδεση. Θα συνδεθούμε με τον καθηγητή φυσικών καταστροφών, διεθνώς αναγνωρισμένο ακαδημαϊκό, τον κύριο Κώστα Συνολάκη. Ελάτε, δώστε μας. Κύριε Καλπακίδη, συνομιλώ εγώ και ο κύριος καθηγητής. Ναι. Κύριε καθηγητά, σας καλωσορίζω. Με τιμάτε με την παρουσία σας. Χαρά μου να σας έχουμε κοντά, αν και καθυστέρησε λίγο η σύνδεσή μας. Να είστε καλά. Δεν έχω ήχο. Μισό λεπτό, κύριε καθηγητά. Δεν έχω ήχο.
Δεν ακούμε τον κύριο Σνουλάκη. Με ακούτε? Ναι, ναι. Πολύ καθαρά, κύριε καθηγητά. Ωραία. Αφού με ακούτε, να συνεχίσουμε. Ναι, μισό λεπτάκι. Κύριε Καλπακίδη, θα μείνουμε οι δυο μας με τον κύριο Σνουλάκη. Ναι. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, σας καλωσορίζουμε στη Ρόδο, σας καλωσορίζω στην τηλεόραση Κόσμος. Είπαμε ότι είναι, είπα προηγουμένως, είναι εξόχως τιμητική η παρουσία σας στην εκπομπή μου. Και σας καλώ εδώ με αφορμή έτσι το φαινόμενο που παρακολουθήσαμε στην Αμερική, το παρακολούθησε με σοκ και δέος όλος ο πλανήτης. Ήταν τόσο έντονο όσο είχε προβλεφθεί. Έγκυται πλέον στην κλιματική κρίση αυτό το φαινόμενο? Κοιτάξτε, το φαινόμενο αρχικά ήταν όσο έντονο είχε προβλεφθεί. Δηλαδή, όσο ο κυκλώνας προχωρούσε πάνω στον κόλπο του Μεξικού, δηλαδή μέσα στη θάλασσα, είχε πραγματικά πάρα πολύ ισχυρή ένταση. Μάλιστα, είχε τη μέγιστη ένταση που υπήρχε, που μπορούσε να βάλει κανείς στην κλίμακα που υπάρχει, κλίμακα με μεγέθους 5 στην κλίμακα Σίμψον. Μάλιστα, ήταν τόσο δυνατός που μερικοί λέγανε ότι πρέπει να φτιαχτεί μια καινούρια διαβάθμιση, νούμερο 6, για κυκλώνα σαν αυτόν, γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχαν ξαναδεί τόσο δυνατό κυκλώνα. Από τη στιγμή που ο κυκλώνας έφτασε στην ξηρά και άρχισε να προχωρεί πάνω στη Φλόριντα, ας θυμηθούμε όλοι ότι η Φλόριντα μοιάζει λιγάκι σαν να είναι το χερούλι από ένα κουζινικό σκεύος. Είναι μια χερσόνησος που κατεβαίνει από το βορρά προς τον νότο, και ο τυφώνας πέρασε πάνω από τη Φλόριντα. Από τη στιγμή όμως που ένας κυκλώνας πάει πάνω στην ξηρά, δεν αποδυναμώνει, αλλά και δεν μπορούν να προβλεφτούν εύκολα οι συνέπειες τους. Αυτό που έγινε σε αυτή την περίπτωση, είχε πάρα πολύ βροχή, και κάτι που δεν είχε παρατηρηθεί και δεν έγινε ευρύτερα γνωστό, γίνανε πάρα πολύ ανεμοστρόβιλοι. Οι ανεμοστρόβιλοι είναι κάτι διαφορετικό από τον κυκλώνα. Δηλαδή, φανταστείτε τον κυκλώνα, ένα τεράστιο μετεωρολογικό μέτωπο που μπορεί να έχει πλάτος και 100 και 150 χιλιόμετρα, mm-hmm. και γυρίζει mm-hmm. ο αέρας γύρω-γύρω με αέρα με ταχύτητα μπορεί να φτάσει 200 χιλιόμετρα την ώρα. Οι ανεμοστρόβιλοι γίνονται πάντα συνήθως πάνω στην ξηρά, και αυτοί κινούνται, έχουν πολύ μικρή έκταση, μπορεί να είναι δηλαδή 4-5 χιλιόμετρα η έκτασή τους, αλλά η ταχύτητά τους είναι ακόμα μεγαλύτερη από την ταχύτητα που έχουν οι κυκλώνες. Οι ταχύτητες ήταν περίπου της τάξης των 300 χιλιόμετρων την ώρα. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι ζημιές έχουν κάνει, και αυτό που με τους ανεμοστρόβιλους είναι πολύ δύσκολο να έχει κανείς πρόβλεψη περισσότερο από μισή ώρα πριν από του γίνει ο ανεμοστρόβιλος. Ήταν δηλαδή ένα πολύ πολύπλοκο καιρικό φαινόμενο που θα πάρει τους επιστήμονες χρόνια κυριολεκτικά να καταλάβουμε τι ακριβώς έγινε. Αλλά νομίζω ένα κομμάτι της ερώτησης είναι γιατί υπήρξε αυτή η μαζική κινητοποίηση για το ΚΙΕΚΕΝΟΣΗ. Και δεν έχω καμιά αμφιβολία ότι έγινε πάρα πολύ σωστά. Γιατί δεν έχουμε τις υπολογιστικές μεθόδους, όπως σας είπα, πάνω στην ξηρά, για να υπολογίσουμε με αξιοπιστία ποιες ακριβώς θα είναι οι συνέπειες. Οπότε, ουσιαστικά, παίρνεις μια κάπως πιο συντηρητική άποψη και θέση και εκενώνεις μια πολύ μεγάλη περιοχή. Αυτό άλλωστε, θέλω να σας θυμίσω, σε τελείως άλλη κλίμακα, έγινε στη Ρόδο πέρσι το καλοκαίρι με τις πυρκαγιές. Με τις πυρκαγιές, βεβαίως. Ναι. Αυτές οι μεγάλες εκενώσεις. Ναι. Η Ρόδος πραγματικά έγινε γνωστή σε όλο τον κόσμο, γιατί έγιναν αυτές οι πολύ πετυχημένες εκενώσεις. Μάλιστα, εγώ είχα και έγραψα και ένα άρθρο στους New York Times, την εφημερίδα της Νέας Υόρκης, ακριβώς για αυτό το λόγο, συγκρίνοντας τι έγινε στη Ρόδο και στο Μάουι. Το Μάουι είναι μια από ένα. Απροβήκατε σε αυτή τη σύγκριση, γιατί ναι, το είχαμε υπερτονίσει και είχε σχολιαστεί έτσι ποικιλοτρόπως αυτό το θέμα. Εγώ το ξεκίνησα, ναι, γιατί ήξερα πάρα πολύ καλή την πολιτική προστασία στο Μάουι. Αλλά θέλω να σας πω, ποια ήταν η ειδοποιώς διαφορά του Μάουι με τη Ρόδο? Η ειδοποιώς διαφορά στη Ρόδο είναι ότι ο Δήμος και το 112 πήραν μια πολύ συντηρητική
θέση και κάνανε μια πολύ μεγάλη εκένωση που μετά θα μπορούσε να πει κανείς, ρε παιδί μου, ίσως δεν χρειαζόταν. Αλλά αυτό δεν το ξέραμε. Κανένας δεν το ξέρει. Πόσο ακριβώς, ποιος είναι εκείνη τη στιγμή, μέσα σε μερικές ώρες, να μπορεί να προβλέψει πόσο ακριβώς θα πάει μια πυρκαγιά. Δεν γίνεται. Αντίστοιχα θέλω να σας πω, με αυτό το τεράστιο καιρικό φαινόμενο, ναι, έγινε εκένωση, μερικοί λένε 5 εκατομμύρια, τουλάχιστον 3 εκατομμύρια ανθρώπους. Ένα τεράστιο νούμερο. Μεγάλη και σημασίας, μεγάλη και σπουδαία σημασίας λοιπόν η διαδικασία της εκένωσης, σε αντίθεση, ακριβώς, κύριε καθηγητά, γιατί αυτό ανέφερε και το πόρισμά σας στην καταστροφική τότε πυρκαγιά στο Μάτι με την απώλεια των 100 κινητρών. Ακριβώς έτσι. Γιατί τότε δεν υπήρχε καμία εντολή εκένωσης και ακριβώς αυτό το πράγμα φαίνεται ότι είναι και το πόρισμα που θα βγάλουν τα δικαστήρια, ότι έπρεπε να είχε δοθεί εντολή εκένωσης και αν είχε δοθεί εντολή εκένωσης θα είχαν σωθεί πάρα πολλοί άνθρωποι. Θέλω όμως το άλλο κομμάτι της ερώτησής σας που είναι πάρα πολύ σημαντικό και σας ευχαριστώ που την κάνετε, είναι κατά πόσον αυτή η τεράστιος κυκλώνας είναι αποτέλεσμα της κλιματικής αλλαγής. Εντάσσεται στις επιπτώσεις, ναι, της κλιματικής έτσι αλλαγής. Κοίταξε. Το βάζουμε αυτό σιγά σιγά για να έρθουμε και στα κάθε μας, να δούμε και εδώ και στην περιοχή μας αν απειλούμαστε, αλλά τοποθετηθείτε σε αυτό, να είναι. Πολύ σωστά το λέτε. Mm-hmm. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία στο μυαλό μου ότι αυτό που βλέπουμε είναι τα αποτελέσμα της κλιματικής αλλαγής και αποτελούν μια νέα πραγματικότητα για μας. Δηλαδή βλέπουμε ένα παράθυρο στο μέλλον. Τι εννοώ με αυτό? Η θερμοκρασία του πλανήτη δεν πρόκειται να μειωθεί. Θα αυξάνεται συνέχεια μέχρι να καταφέρουμε να σταματήσουμε τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Τις ανθρωπογενείς εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα. Δηλαδή από παραγωγή ενέργειας, από τις μεταφορές, τα αυτοκίνητα, από τη γεωργία. Αν δεν το καταφέρουμε αυτό, η θερμοκρασία θα αυξάνεται συνέχεια. Από εδώ λοιπόν και πέρα δεν πρόκειται ποτέ να ξαναπέσει η θερμοκρασία αν δεν σταθεροποιήσουμε το κλίμα. Αυτό λοιπόν μας δείχνει μια καινούργια πραγματικότητα. Γιατί η θάλασσα, αυτό που πρέπει να σκεφτούν όλοι οι ακροατές μας, είναι ότι η θάλασσα είναι αυτή η οποία ουσιαστικά ρυθμίζει το παγκόσμιο κλίμα. Αν η Ρόδος έχει το καταπληκτικό κλίμα που έχει σε σχέση με την Βόρειο Ελλάδα, είναι ακριβώς οι συνθήκες στη θάλασσα που φτιάχνουν αυτό το πολύ ωραίο κλίμα που έχει η Ρόδος, που είναι σχεδόν υποτροπικό. Αλλά η θάλασσα λοιπόν είναι ο βασικός ρυθμιστής. Από τη στιγμή που αρχίζει και θερμαίνεται η θάλασσα και η μέση θερμοκρασία της θάλασσας όλο το χρόνο, μετά υπάρχει πολύ περισσότερη ενέργεια για να γίνουν μεγάλοι κυκλώνες, όπως έγινε και ο Δανίλ, αλλά επίσης υπάρχει και πολύ περισσότερη υδρατμή. Δηλαδή η θάλασσα, ο κυκλώνας είναι σαν ένα μεγάλο χωνί, τραβάει πολύ περισσότερους. Άμα έχεις μεγαλύτερη θερμοκρασία είναι σαν να βράζεις νερό, όσο πιο κοντά φτάσεις στο σημείο που βράζει το νερό, τόσο περισσότερη υδρατμή μπαίνουν στην ατμόσφαιρα. Έτσι δεν είναι? Πως το βράζετε το νερό, όσο μένει και βράζει, μεγαλώνει, έχεις περισσότερους υδρατμούς. Αυτοί οι υδρατμοί είναι αυτοί λοιπόν οι οποίοι παρασύρονται από τον κυκλώνα και μπαίνουν και κάνουν τις τεράστιες βροχές. Κάτι σαν αντίστοιχο που έγινε με τον Ντάνιελ. Δηλαδή αυτό το οποίο μας απασχολεί πάρα πολύ σαν επιστήμονες είναι τι θα γίνει με την κλιματική αλλαγή που γίνεται και με την αύξηση της θερμοκρασίας της θάλασσας, η παγκόσμια αύξηση που γίνεται, ότι θα έχουμε τέτοια φαινόμενα τα οποία θα είναι πιο ακραία και πιο συχνά. Και στην περιοχή μας, αντίστοιχα με τον ΗΠΑ, δηλαδή, κινδυνεύουμε να έχουμε τέτοια φαινόμενα. Δεδομένου του ότι στην Ελλάδα μέσα σε 2 χρόνια αντιμετωπίσαμε 2 καιρικά φαινόμενα χιλιετίας, λέτε εσείς οι ειδικοί επιστήμονες. Κοιτάξτε, γελάω εδώ πέρα γιατί για να τα έχουμε αντιμετωπίσει προφανώς δεν είναι τα φαινόμενα της χιλιετίας. Δεν είναι. Όχι, κοιτάξτε, έτσι ήταν οι υπολογισμοί. Ναι. Αλλά τώρα έχουμε μια νέα κανονικότητα. Όλοι αυτοί οι υπολογισμοί που είχαν γίνει με την παλιά κανονικότητα. Δηλαδή βασιζόντουσαν σε στοιχεία που είχαμε για τα τελευταία, ξέρετε, 100 χρόνια. Από εδώ, τις τελευταίες 2 δεκαετίες,
έχουμε μπει σε μια τελείως άλλη τροχιά. Δηλαδή αυτά τα ακραία φαινόμενα δεν θα πρέπει με κάθε φορά που γίνεται, Φερρυπίν, τώρα που έγινε ο Ντάνιελ, θα ξαναγίνουν, υπολογιστούν οι πιθανότητες κτλ. Είναι πολύ λιγότερες. Ο Ντάνιελ φαίνεται τώρα ότι είναι το φαινόμενο της πεντηκονταετίας ή της εκατονταετίας, όχι πια της χιλιετίας. Βλέπετε λοιπόν ότι γίνονται πιο συχνά. Αλλά για να απαντήσω την ερώτησή σας, έχουμε τον Ντάνιελ, ο οποίος ήταν βασικά ένας μεσογειακός κυκλώνας. Αν τον βάλαμε στην ίδια κλίμακα κυκλώνων, όπως οι μετριέτες στην Αμερική, είναι η κλίμακα Σίμψον, σε αυτή την κλίμακα ο τυφώνας, ο Μίλτον, ήταν σε κλίμακα 5. Στην ίδια κλίμακα ο Ντάνιελ ήταν σε κλίμακα 1. Για να καταλάβετε, δηλαδή, μερικοί λένε από 1 ως 2. Θα φτάσουμε ποτέ στην Ελλάδα σε σημείο ο κυκλώνας να είναι 3, να φτάσουμε στο 2, στο 3. Έχουμε απόσταση να φτάσουμε μέχρι το 5. Αλλά καταλαβαίνετε ότι ήδη έχουμε μπει σε αχαρτογράφητα νερά. Καμία επιστημονική μελέτη δεν μπορεί να πει με αξιοπιστία τι θα γίνει σε 30 χρόνια. Πέραν του γεγονότος ότι ξέρουμε ότι θα έχουμε πιο συχνά και πιο ακραία φαινόμενα. Αν λοιπόν είχαμε ένα φαινόμενο το οποίο, βάλτε το, ήταν σε κλίμακα 1 στα 5, είναι πολύ δυνατό, πολύ πιθανό να φτάσουμε στο 2 και στο 3 στα 5. Και αν δεν κάνουμε τίποτα, να φτάσουμε και σε μεγαλύτερες κλίμακας κυκλώνες. Και δυστυχώς, αυτή θα είναι η νέα μας πραγματικότητα. Όπως είπα, αν δεν καταφέρουμε να σταματήσουμε τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, είμαστε καταδικασμένοι να συνεχίσουμε και ίσως, ποιος ξέρει, αν δεν κάνουμε τίποτα, μέχρι το 2100 να βλέπουμε τέτοιους τυφώνες και στην Ελλάδα. Εκεί θέλω να φτάσουμε, ξέρετε, γιατί μέσα από τη βιβλιογραφία προκύπτει ότι όλα αυτά τα φαινόμενα είναι αυτά τα φαινόμενα που συνδέονται στον πλανήτη και τα παρουσιάζουμε, όπως λέμε, κατά αναχιλιετία, αναεκατονταετία, πεντηκονταετία. Το θέμα είναι τι κάνει ο ανθρώπινος παράγοντας, έτσι δεν είναι? Και όλα έγκυται λοιπόν σε μια σοβαρή προσέγγιση, είναι δική σας αυτή η αποστροφή του λόγου, στην πολιτική προστασία και στην κατανόηση των κινδύνων που έχουμε. Επειδή προεδρεύεται και σε μια επιτροπή της λήψης μέτρων για την πολιτική προστασία, εμείς εδώ σαν χώρα είμαστε σε ετοιμότητα να αποφύγουμε, γίνονται δηλαδή προσπάθειες εξόχως ακραία καιρικά φαινόμενα, γιατί βλέπουμε οι δασικές πυρκαγιές, οι πυρκαγιές φέρνουν την ξηρασία, η ξηρασία φέρνει τις πλημμύρες, όλα αυτά είναι αλληλένδετα. Είστε αισιόδοξος ότι... Κοιτάξτε, Έχετε απόλυτο δίκιο ότι είμαστε σε ένα φαύλο κύκλο. Δηλαδή, όσο αυξάνεται η θερμοκρασία, αυξάνεται η ξηρασία, αυξάνονται οι πυρκαγιές. Με την πυρκαγιές έχουμε απώλεια εδάφους. Όταν έχουμε πλημμύρες, είναι πιο καταστροφικές. Συγχρόνως, είναι και το άλλο άκρο. Δηλαδή, είναι μονάχα η ξηρασία που αυξάνεται. Σε άλλες περιοχές αυξάνονται πάρα πολύ οι βροχές. Αλλά όσον αφορά την πολιτική προστασία, η πολιτική προστασία έχει σχεδιαστεί και είναι για την κατάσταση που είναι τώρα. Τι θα γίνει σε 5 χρόνια? Θα έχει η πολιτική προστασία ή σε 10 χρόνια τα εργαλεία που χρειάζεται για να γίνει να αντιμετωπίζει την κατάσταση, όχι η τωρινή, αυτή που θα έχουμε σε 5 ή σε 10 χρόνια? Αυτό με απασχολεί. Τουλάχιστον ένα μεγάλο κεκτημένο είναι το 112. Γιατί ας μην γελιόμαστε. Και στη Ρόδο, αν δεν είχαμε το 112, θα είχαμε θρηνήσει θύματα. Στον Ντάνιελ, αν δεν υπήρχε το 112, θα είχαμε θρηνήσει θύματα. Τουλάχιστον αυτό είναι ανακεκτημένο στην Ελλάδα. Και αν υπήρχε και στο Μάτι, δεν θα είχαμε θρηνήσει. Θα είχαμε πολύ λιγότερα θύματα. Δεν μπορώ να πω ότι δεν θα υπήρχε κανένα. Θα υπήρχαν πολύ λιγότερα θύματα. Ναι. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Αλλά για να σας πω πόσο σημαντικό είναι αυτό το κεκτημένο, το 112. Ξέρετε, το έχω, γιατί δούλεψα πάρα πολύ να περάσει και έκανα λόμπι προσωπικό στην κυβέρνηση για να το υιοθετήσουν το 112 πολύ γρήγορα, γιατί δεν μπορούσα να φανταστώ ότι μπορούσε μια κυβέρνηση να κάτσει πάνω από ένα χρόνο και να μην έχει το 112 έτοιμο, γιατί θα ήταν αυτό μεγάλη αποτυχία. Αλλά για να καταλάβετε τι κεκτημένο είναι, στην Ιταλία, Φερρυπίν, δεν υπάρχει ακόμα το 112. Δεν είναι δηλαδή κάτι. Στην Αμερική
ξεκίνησε μετά τις φωτιές στο Μάουι που σκοτωθήκαν 100 άνθρωποι και ακριβώς επειδή έγραψα αυτό το άρθρο στο New York Times συγκρίνοντας το Μάουι με τη Ρόδο. Και αυτό το πράγμα είχε πολύ μεγάλο αποτέλεσμα και να σας πω γιατί. Γιατί είδανε ότι ξαφνικά υπήρχε μια χώρα σαν την Ελλάδα που υπήρχε ένα εθνικό σύστημα προειδοποίησης το οποίο μπορούσε, λειτουργούσε και μέσω αυτού μπορούσε να γίνει μια εκένωση για 20 και με, όπως εκκεντρωθήκανε πείτε 20-30 χιλιάδες ανθρώπους όσους θέλετε. Στο Μάουι είχαν να εκενώσουν μόνο 10 χιλιάδες ανθρώπους και δεν εστάλει καμία ήταν κάτι σαν το μάτι, καμία εντολή εκένωσης. Το βάλανε, είχαν βάλανε μια ανακοίνωση στο Twitter. Μα για το όνομα του Θεού, όταν έχεις μια πυρκαγιά η οποία έρχεται, ανοίγει κανείς το Twitter να δει αν η πολιτική προστασία έχει ανακοίνωση στο Twitter. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή τι σκεπτόντουσαν. Μετά από αυτό το πράγμα έγινε μεγάλη συζήτηση στην Αμερική και το πρώτο τεστ στην Αμερική του 112, του αντίστοιχου, έγινε τον Οκτώβριο του 23. Δηλαδή σχεδόν δύο μήνες μετά την πυρκαγιά στο Μάουι και την πυρκαγιά στη Ρόδο. Και όντως η πυρκαγιά στη Ρόδο, πιστέψτε το ή όχι, είχε παγκόσμιο αντίκτυπο με την καλή έννοια. Μάλιστα. Αυτό μας τιμά τα λεγόμενά σας και μάλιστα που προέρχονται από εσάς κύριε καθηγητά. Ναι. Κοιτάξτε, το άλλο που ήταν καταπληκτικό στη Ρόδο και πρέπει να πει κανείς ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους κατοίκους και τους ξενοδόχους και τους διασώστες, είναι ότι αμέσως μετά διάσωση αμέσως βρέθηκε τρόπος να φιλοξενηθούν όλοι οι επισκέπτες που είχαν εκενώσει την περιοχή. Η αλήθεια ήταν σε πλήρη ετοιμότητα όλος ο μηχανισμός του Δήμου και της περιφέρειας βεβαίως. Ναι. Αυτό έγινε πάρα πολύ καλά και ας ελπίσουμε γιατί κανένας δεν ξέρει τι θα γίνει, ας ελπίσουμε ότι θα συνεχίσει να γίνεται έτσι. Ξέρετε ότι στο Μάουι όταν έγινε αυτό κάοικοι πόλεις είχαν εκενώσει κάτοικοι, δεν ήταν προετοιμασμένοι, δεν είχαν στρώματα, κοιμόντουσαν στο πάτωμα στο αεροδρόμιο, είχαν ανοίξει τις αίθουσες του αεροδρομίου, το αεροδρόμιο είχε κλείσει να μην έρχονται πτήσεις. Προσπαθούσαν, είχε γίνει κάτι περίπου σαν τη Ρόδο. Αλλά ποια ήταν η διαφορά? Αυτό το κόσμος το είδε. Η Ρόδος μέσα σε περίπου 6 εβδομάδες ο τουρισμός επανήλθε στη Ρόδο και η κίνηση και η ζωή επανήλθε στα φυσιολογικά. Στο Μάουι έχει περάσει σχεδόν ένας χρόνος και ελπίζουν τώρα μετά από ένα χρόνο ότι τα Χριστούγεννα αυτά που μας έρχονται θα είναι μια φυσιολογική περίοδος. Δηλαδή χάσανε σχεδόν 15 μήνες και καταλαβαίνετε όταν είσαι ένα τουριστικό νησί γιατί και αυτό είναι το Μάουι. Εσύ που είναι περίπου του μεγέθους της Ρόδου και έχει περίπου όπως η Ρόδος περίπου 2 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο. Καταλαβαίνετε, μία κακή διαχείριση δεν είναι ότι στοιχίζει μονάχα σε ζωές ανθρώπων, αλλά το οικονομικό κόστος ότι στο Μάουι θα κάνουν 15 μήνες για να ανακάμψει ο τουρισμός από το σοκ που ήλθε και φυσικά τον σοκ των διαφόρων επισκεπτών που δεν είναι, δηλαδή όταν βλέπεις σε ένα πράγμα και βλέπεις αυτές τις φοβερές σκηνές στα αεροδρόμια να κοιμούνται οι άνθρωποι στα πατώματα να μην υπάρχουν, μερικοί πηγαίνανε και αγοράζαν από μόνοι τους από τα αντίστοιχα μαγαζιά σαν το IKEA, κάτι τέτοια μαγαζιά να παίρνουν στρώματα, να μην υπάρχουν καρέκλες, να πρέπει το νερό να το αγοράζουν προς 5 δολάρια, κάτι πράγματα δηλαδή ήταν. Γι' αυτό σας λέω, η Ρόδος βγήκε από αυτή την ιστορία τόσο καλά και μακάρι και αυτό πρέγμα και έχετε σαν δημοσιογράφη την πολιτική προστασία στη Ρόδο πρέπει κανείς να τους έχει από συνέχεια να τους το υπενθυμίζει ότι πρέπει να είναι πάντα σε εγρήγορση και πάντα έτοιμοι για να έχουν τέτοιου είδους ανταπόκριση. Γιατί το κάνανε μια φορά πάρα πολύ και, καλά. Ξέρετε, επειδή το ζήσαμε, το βιώσαμε όλοι αυτό και οι μνήμες είναι ακόμη νοπές, λειτουργήσε στον απόλυτο βαθμό, κύριε καθηγητά, και ο εθελοντικός έτσι, μηχανισμός εκείνη την περίοδο. Δηλαδή έβλεπες τη νεολαία, τα μικρά, τα παιδιά, είχαν βγει έξω από τα σπίτια τους, είχαν προσεγγίσει όλα τα καταλήματα που υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι που έφυγαν από τα ξενοδοχεία για να προσφέρουν τη βοήθεια τους και αυτό έχει βαρύτητα ο λόγος σας γιατί ξέρετε ξεσηκώθηκαν όμως και εκείνοι που έχουν πάντα κάτι αρνητικό να πούνε και να λιδωρήσουν και να επιρρύψουν και τις ευθύνες, γι' αυτό έχει μεγάλη αξία το ότι το λέτε εσείς και συγκρίνετε και κάνετε και μπαίνετε και σε αυτή τη σύγκριση με το Μάουιν. Ναι.
Έχετε απόλυτο δίκιο. Επειδή έχω δουλέψει πάρα πολύ στην Αμερική, εκεί πέρα είναι η θέση μου καθηγητής φυσικών καταστροφών στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας στο Λος Άντζελες, έχω το. Και μπορώ να κάνω αυτές τις συγκρίσεις, όπως μπορώ να κάνω και να δω, όπως σας είπα, δηλαδή να συγκρίνω και να πω ότι δεν υπήρχε περίπτωση αυτή, γιατί ξέρετε, ακούστηκε πολύ στα μέσα ενημέρωσης στην Ελλάδα. Βρε, παιδί μου, γιατί βγήκε ο πρόεδρος των ΗΠΑ να δώσει προειδοποίηση, μήπως ήταν για πολιτικούς σκοπούς, μήπως αυτό, μήπως εκείνο. Όχι, όχι, όχι. Ο πρόεδρος βγήκε, δεν είχε καμία σχέση με πολιτικούς σκοπούς, γιατί άλλωστε έκανε μια μεγάλη προειδοποίηση. Δεν βγήκε, θα βγουν άλλοι τώρα να πούνε, μας είπε ότι θα έχει μια τεράστια πλημμύρα και δεν είχε. Όχι, έκανε πάρα πάρα πολύ σωστά. Γιατί όταν έχεις ένα τόσο μεγάλο φαινόμενο, που είναι, όπως σας είπα, αχαρτογράφητα νερά, δεν ξέρεις ακριβώς τι αντίκτυπο θα έχει όταν ανεβεί στη στεριά στη Φλόριντα. Το σωστό πράγμα και το μόνο, δηλαδή το μόνο λογικό, είναι κάνεις μια πολύ μεγάλη εκένωση για να βεβαιωθείς ότι δεν θα μείνουν άνθρωποι που μπορεί να σκοτωθούν στην διάρκεια του τυφώνα. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η συνομιλία μαζί σας. Είναι δηλαδή, δεν είναι σαν να είμαστε τώρα σε τηλεοπτικό πάνελ, είναι σαν να είμαστε στο αμφιθέατρο, κύριε καθηγητά. Αλλά δυστυχώς ο χρόνος ο τηλεοπτικός είναι αμήλικτος. Μου έρχονται όμως μηνύματα, ξέρετε, σας παρακολουθώ. Έχουμε μεγάλη τηλεθέαση, μας παρακολουθεί πολλοί κόσμος και μου λένε να. Αλλά το θέλω πολύ σύντομα και να ξανανανεώσουμε το ραντεβού μας, αν και εσείς το επιθυμείτε. Να μας πείτε κάτι για την ισχυρή ηλιακή καταιγίδα που έρχεται προς τη γη και γίνεται λόγος τώρα. Τι σημαίνει αυτό, εντάχει όμως, και να το αναλύσουμε σε άλλη εκπομπή. Λοιπόν, κοιτάξτε, εδώ κάνουμε μια άλλη στιγμή. Δεν ξέρω αν οι ακροατές σας αναφέρονται σε ηλιακή καταιγίδα. Και πάλι τα αποτελέσματα, κοιτάξτε, αυτά δεν έχουν να κάνουν σχέση, αν αυτό είναι στο οποίο αναφέρονται, με την κλιματική αλλαγή. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο μπορώ να σας το πω μέσα σε δύο λεπτά. Δεν είναι δηλαδή κάτι που κινδυνεύει η ανθρωπότητα άμεσα, έτσι, ο πλανήτης. Σας εκτιμώ πολύ και με χαρά να ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Είναι αμοιβαία, κύριε καθηγητά. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Εξόχως τιμητική, το επαναλαμβάνω. Ξέρετε, έχω και μια ιδιαίτερη ιστορία για τη Ρόδο, δεν την έχω πει ποτέ. Ξέρετε, το γαμήλιο ταξίδι των γονέων μου ήταν στη Ρόδο. Ναι. Και εκεί πέρα τουλάχιστον έγινε κάτι. Εντάξει, ναι, είναι σημαντικό αυτό που λέτε. Είναι σημαντικό. Την αγαπάω πάρα πολύ τη Ρόδο. Να τα πούμε ξανά, θα τα πούμε πάλι πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ. Μάλιστα, λοιπόν, νομίζω να πάμε σε διάλειμμα απευθείας. Ωραία, πάμε, κυρίες και κύριοι. Νομίζω ότι ήταν έτσι εξόχως ενδιαφέρουσα συνομιλία με τον διεθνώς αναγνωρισμένο ακαδημαϊκό, είναι μέλος της Ακαδημίας Αθηνών από το 2016, ο κύριος Συνολάκης. Είναι πρόεδρος του Συμβουλίου έτσι για την πολιτική για την αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης. Είναι η πρώτη επιλογή του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη, αλλά και συνεργάτης του Κυριάκου Μητσοτάκη ως αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης πριν αναλάβει την Πρωθυπουργία. Είναι δηλαδή ο άνθρωπος και μάλιστα έχει πολλές περγαμηνές και είναι πολύ σημαντικά αυτά που μας είπε και ήταν ιδιαίτερα συγκινητική η σύγκριση που έκανε η αντιμετώπιση διαχείριση της κρίσης με την πυρκαγιά που σημειώθηκε στο νησί μας με το Μάουινγκ. Λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και ερχόμαστε με τον Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον Νίκο Φαραντούρη.